βλέποντας τις φλόγες να πέφτουν από τον ουρανό, έφυγε μακριά. Ήταν πεινασμένη. Κανένας δεν ενδιαφερόταν για ένα παιδί που ήταν μόνο του και τρομαγμένο. Η Ειρήνη έτρεχε και έτρεχε και δεν σταμάτησε μέχρι που έφτασε σε ένα ήσυχο ειρηνικό χωριό. Δύο άνθρωποι κάθονταν σε ένα παγκάκι μπροστά από ένα σπίτι, λιάζονταν στο ζεστό ήλιο, μιλούσαν αδιάκοπα και φαίνονταν ευχαριστημένοι. Η Ειρήνη ήταν μόνη και πεινασμένη. Ρώτησε αν θα μπορούσε να ζήσει εκεί, στο χωριό, και μήπως είχαν ένα κομματάκι ψωμί ή κάτι άλλο που θα μπορούσε να φάει. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο, είπε ένας από τους χωρικούς. Ένα παιδί να περιφέρεται και να ζητιανεύει φαγητό, κάποιος πρέπει να κάνει κάτι γι' αυτό. Η θέση της είναι στο ορφανοτροφείο. Τότε κάλεσαν την αστυνομία για να πιάσει την Ειρήνη. Όμως η Ειρήνη έφυγε μακριά. Έφτασε σε ένα δάσος. Εκεί βρήκε μερικά βατόμουρα, τα έφαγε και έτσι ένιωσε λιγότερο πεινασμένη. Πάνω σε κάποια χόρτα έκανε ένα μαλακό ζεστό κρεβάτι. Όμως πεινούσε ακόμη και οι θόρυβοι της νύχτας την έκαναν να φοβάται. Όχι, δεν μπορούσε να μείνει εκεί για πάντα, ολομόναχη. Η Ειρήνη άρχισε να περιπλανάται πάλι στο δάσος και ακολουθώντας την όσφρησή της, έφτασε στην άλλη πλευρά του. Εκεί μπήκε στη χώρα των πετροφάγων. Ήταν πολύ φιλικοί και έδωσαν στην Ειρήνη να φάει μια χούφτα πέτρες. Όμως εκείνη δεν μπορούσε να τις φάει. Τότε οι πετροφάγοι θύμωσαν. Δεν σου κάνει ο τόπος μας. Αν δεν τρως ό,τι σου δίνουμε, τότε καλύτερα να φύγεις. Τότε η Ειρήνη σκέφτηκε λυπημένη. Δεν με συμπαθούν γιατί είμαι ξένη και διαφορετική από αυτούς. Και αυτό ήταν αλήθεια. Οι πετροφάγοι εξαφανίστηκαν και την άφησαν μόνη της. Η Ειρήνη συνέχισε την περιπλάνησή της. Διέσχισε ξανά ένα τεράστιο σκοτεινό δάσος. Μπροστά της ήταν η χώρα με τις μεταξωτές ουρές. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες, της φώναξαν και τη ρώτησαν τι θέλει από τον τόπο τους. Μόνο ένα μικρό κομματάκι ψωμί και μια ζεστή γωνιά να κοιμηθώ, είπε η Ειρήνη. Αυτό μπορείς να το έχεις, τιτίβησαν οι μεταξωτές ουρές. Ωστόσο μία από αυτές που στεκόταν πίσω από την Ειρήνη είπε τρομαγμένα. Δεν έχει ουρά. Τότε όλες θέλησαν να κοιτάξουν την Ειρήνη από πίσω και όταν είδαν ότι πραγματικά δεν είχε ουρά, είπαν ανήσυχες. Όχι, δεν μπορείς να μείνεις μαζί μας. Στο κάτω-κάτω δεν έχεις μεταξωτή ουρά. Μα αυτό δεν έχει σημασία, προσπάθησε να τους καθησυχάσει η Ειρήνη. Μπορώ να κρεμάσω μία γύρω από τη μέση μου ή να καρφιτσώσω μία με παραμάνα. Όχι, όχι, αυτό δεν φτάνει, φώναξαν οι μεταξωτές ουρές τρομοκρατημένες. Μόνο οι μεταξωτές ουρές επιτρέπεται να ζουν σε αυτή τη χώρα. Η Ειρήνη παρακάλεσε, οικέτευσε, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Σκέφτηκε στεναχωρημένη. Δεν με βοηθάνε γιατί είμαι ξένη και διαφορετική από αυτές. Ξαναπήρε το δρόμο της και όταν έφτασε στην άκρη του δάσους, μπήκε στη χώρα των μουτζουρωμένων κορακιών. Εδώ την υποδέχθηκαν θερμά. Ένα κοράκι της πρόσφερε μια μαλακή φωλιά πάνω, ψηλά, σε ένα γυμνό δέντρο και ένα ψόφιο ποντίκι για να φάει. Το ποντίκι είχε αρχίσει ήδη να μυρίζει, πράγμα που το έκανε ιδιαίτερα λαχταριστό για τα κοράκια. Αλλά η Ειρήνη δεν ήθελε να φάει το ποντίκι. Η ιδέα και μόνο έκανε το στομάχι της να ανακατεύεται και δεν μπορούσε να ανέβει στο δέντρο γιατί ήταν πολύ ψηλό. Πρέπει να πετάξεις πάνω, ψηλά, τη συμβούλεψαν τα μουτζουρωμένα κοράκια, αλλά η Ειρήνη δεν μπορούσε να πετάξει. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο εδώ, είπαν λυπημένα τα μουτζουρωμένα κοράκια. Έτσι η Ειρήνη σκέφτηκε. Δεν με καταλαβαίνουν γιατί είμαι ξένη και διαφορετική από αυτούς. Δεν της έμενε τίποτα άλλο να κάνει από το να συνεχίσει να περπατάει. Στο τέλος του δάσους μπήκε στη χώρα των αχόρταγων. Ήταν πλούσιοι, ζούσαν σε μεγάλα άνετα σπίτια και πάντα είχαν αρκετό φαγητό. Ό,τι τους περίσσευε το πετούσαν. Ακόμα και τα ζωάκια τους απολάμβαναν το καλύτερο φαγητό. Όταν οι άνθρωποι συναντιόνταν στο δρόμο, αγκαλιάζονταν και αντάλλαζαν φιλιά, ένα σε κάθε μάγουλο. Αλλά κανένας δεν αγκάλιασε την Ειρήνη, παρόλο που η πείνα της και η μοναξιά της ήταν ολοφάνερη. Ντροπαλά χαιρέτησε δύο ανθρώπους και ρώτησε πού μπορούσε να βρει κάτι να φάει και ένα ζεστό μέρος για να κοιμηθεί. Αλλά εκείνοι εξοργίστηκαν. «Δίνε το από εδώ, δεν μας περισσεύει τίποτα», είπαν οι αχόρταγοι. Οι πλούσιοι δεν ξέρουν πόσο πονάει η πείνα, σκέφτηκε η Ειρήνη. Πρέπει να ψάξω για φτωχούς ανθρώπους. Αυτοί ξέρουν πόσο οδυνηρό είναι να μην σε βοηθάει κανένας. Προχώρησε μέχρι την άκρη της πόλης, σε μια περιοχή πίσω από μεγάλα εργοστάσια και σκουπιδότοπους. Εκεί οι φτωχοί άνθρωποι ζούσαν σε παράγγες.
Φύγε! Φώναξαν όταν είδαν ένα ξένο παιδί. Δεν σε χρειαζόμαστε εδώ! Εάν μαζευτούμε πολύ φτωχοί εδώ, δεν θα υπάρχει ούτε αρκετό φαγητό, ούτε και χώρος για να μείνουμε. Πρέπει να καταλάβεις! Η Ειρήνη κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να ζήσει εκεί. Αλλά δεν ήξερε πλέον πού αλλού να πάει. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, άρχισε και να βρέχει. Η Ειρήνη απομακρύνθηκε από την πόλη και κατευθύνθηκε προς τα χωράφια. Ξαφνικά είδε ένα τεράστιο δέντρο. Στα κλαδιά του κάποιος είχε χτίσει ένα σπίτι από παλιά και άχρηστα πράγματα. Καθόταν στο παράθυρο, κοιτούσε έξω και έτρωγε ένα μεγάλο κομμάτι ψωμί με τυρί. «Γεια σου! Έλα πάνω να σου δώσω λίγο ψωμί με τυρί», της φώναξε. «Φαίνεσαι κουρασμένη και πεινασμένη. Κάθισε εδώ που είναι ζεστά και στεγνά». «Ποιος είσαι?» ρώτησε η Ειρήνη ξαφνιασμένη, κοιτάζοντας αυτόν τον άντρα που ήταν ντυμένος αλόκοτα με τόσο έντονα χρώματα όσο και το σπιτάκι του. «Είμαι ο κύριος Καλόκαρδος», απάντησε. «Α», είπε η Ειρήνη που δεν είχε ξανακούσει αυτό το όνομα. «Έτσι δεν λέγονται όσοι είναι ευγενικοί με τους άλλους? Σας έψαχνα πολύ καιρό. Αν μου το επιτρέπατε, θα ήθελα να έρθω να μείνω εδώ με εσάς και την οικογένειά σας». Κι έτσι ο κύριος Καλόκαρδος άνοιξε το σπίτι του στην Ειρηνούλα που έμεινε κοντά τους για πολύ πολύ καιρό.